Welcome, everybody, to another episode of Connecting Greeks. Your host, Angelo Tsarouchas, is here. Hello, Angelo. Hi, Ari. Hi, Fortios. Hi, guys. How you doing? How are you? Greeks. How you guys doing? I'm coming to you from Los Angeles. Ari is in Washington, and Foti is in Beantown, Boston. Oh, yeah. So, Boston. How you guys Celtics. Doing? Good. How are you, Celtics. Man? How are you? I'm good. Still here with the COVID, but we're slowly progressing. We're slowly progressing. And what does that mean? What does progressing mean? Well, we're still in stage one here. We're in stage one. Oh, wow. So we're trying to get, they're going to open the hair salons and the barbershops at 25%. They said this week. Is that because of the whole Pelosi thing that they're going to go back to? Well, I mean, that's crazy, isn't it? She was out. She's out getting her hair blow dried. Yeah, though, of course, most can't get that, right? We can't. Nobody can get their hair done. But yeah, Nancy, but over here there, in here in Maryland, that phase three is opening. Now we're like 75%, and everything's open. That's good. Is that good or bad? Boston. I think it's bad because I think we're gonna get like all these spikes, and we're gonna get all sorts of surges, and you know. But you know, you got to do what you got to do. Up in Boston, we're in phase three, but I think we're gonna go back to phase one pretty soon. Even in Boston, huh? It's Foti. Yeah, Foti is a super spreader, so stay away from him. I spread the word of Greek love. That's what I spread. He's spreading it. Well, you know, but we have a guest today. I don't. Is he on now? Yeah, he's on. He's on. So we're now. I'm gonna set him up. Just so our guest is a very, very funny Greek comedian from Greece. And I've had the pleasure of touring with this guy. He kills it all over Europe, Cyprus, Middle East. He's got a great following. There's a lot of new Greek comics. I did a tour with him, and we became friends. And it's like 3:45 in the morning in Athens. He looks like he's about to fall asleep. Are you okay? Poor Giorgos. So let's bring him on. So I don't want to keep him on too long. Let's bring on a very, very funny Giorgos Xatzipavlou. Hey, hi. Yasu Giorgo. Yasu Giorgo. Καλημέρα. Καλημέρα στο πρόγραμμα. Και για σένα, Γιώργο, είναι 4 παρατέταρτο το πρωί. Ναι. Hey, look how good he looks. Look how good he looks. And Giorgo, so welcome, Giorgo, to Connecting Greeks. Thank you for inviting me. Yeah, and you're with Foti and Ari. Ari is in Washington. Foti is in Boston. I'm in Los Angeles. So we got different. And Giorgo, you're in Athens. And πώς πάει, Giorgo, για πες μας, το COVID. Πώς είναι στην Ελλάδα τώρα. Όλοι μιλάνε τι όμορφα η Ελλάδα τώρα έχει προχωρήσει με το COVID. Τώρα τι γίνεται, για πες μας. Πρακτικά υπάρχει μια ηρεμία. Θεωρητικά υπάρχει μια ανησυχία. Νομίζω ότι το καλοκαίρι το περάσαμε σχετικά καλά, δηλαδή... Yeah. Πήγαμε διακοπές, άνοιξαν τα μαγαζιά, γίνονται παραστάσεις με κάποιους περιορισμούς. Υπάρχει πάντοτε από την υπάρχει αυτή η πλευρά που λέει «Μα δεν υπάρχει, μα είναι ψέμα, μα ξέρεις κάποιον που έχει COVID». Ναι, ναι. Αλλά υπάρχει και η πλευρά που λέει ότι πάμε ήρεμα, προσεκτικά, και να περάσει και αυτός ο χειμώνας μέχρι να βγει ένα εμβόλιο, μια θεραπεία, οτιδήποτε θα δώσει το σήμα, ας πούμε, ότι okay, δεν κινδυνεύουμε τόσο. Και υπάρχουν και κλασικές εικόνες παραλόγου. Ας πούμε, η αγαπημένη μου είναι οι άνθρωποι που είναι στη μηχανή, χωρίς κράνος, αλλά με μάσκα. Ναι, ναι. Ναι. Και είναι και... Οι τύποι που οδηγούν αυτοκίνητο, ολομόναχοι, με μάσκα. Λες, δεν χρειάζεται, είσαι μόνος σου. Δηλαδή, αν φοράς μάσκα στο αυτοκίνητο μόνος σου, είναι λες και το έχεις κλέψει το αυτοκίνητο από κάποιον που έχει COVID.
So, yeah, yeah, πες μου, Γιώργο, εσύ όλα αυτά που κοιτάς τώρα, όπως εδώ στην Αμερική και στον Καναδά, για σένα τώρα, όχι για τώρα, αλλά σε έξι μήνες, σε κανένα χρόνο, όλα αυτά τα αστεία, όλα αυτά που βλέπεις, θα τα βάλουμε μέσα σε καινούριο παράσταση, σε καινούριο show. Τι νομίζεις, γιατί τώρα είμαστε στη μέση τώρα και τα βλέπουμε, τα περνάμε μαζί, αλλά μετά που θα τα ξεχάσει ο κόσμος, εύχομαι να τα ξεχάσουν, για εμείς και τους κωμικούς, πώς το βλέπεις? Εγώ νομίζω άλλο show, μία ώρα θα έχουμε γι' αυτό. Είναι the elephant in the room. Δεν μπορείς να μην το αναφέρεις. Δηλαδή, νομίζω ότι θα έχει αλλάξει αρκετά η αντίληψή μας και η ζωή μας σε κάποια πράγματα που θα τα έχουμε για πάντα μαζί. Δηλαδή, νομίζω ότι πρέπει να τα αναφέρεις και πρέπει, γιατί ξέρεις τι, είναι μια φάση στη ζωή του πλανήτη που για πρώτη φορά όλοι οι άνθρωποι κινδυνεύουν να πεθάνουν από το ίδιο πράγμα. Όλοι. Οπότε αλήθεια, αυτό δεν θα το ξεχάσεις και σίγουρα μπορείς να κάνεις κάποια αναφορά. Εγώ ήδη έχω γράψει κάποια πράγματα τα οποία τα βάζω σιγά σιγά στις παραστάσεις και βλέπω ότι είναι πιο observational comedy κομμάτια, ναι, που είναι και standalones για αργότερα. Ας πούμε το πλύσιμο των χεριών που πρέπει να είναι 30 δευτερόλεπτα. Δηλαδή, αυτά στέκουν. Αλλά σίγουρα πρέπει να κάνεις. Δηλαδή, εγώ ένιωσα, δηλαδή, όταν ξεκίνησα παραστάσεις, δεν μπορούσα να ξεκινήσω την παράσταση που είχα πριν και να λέω, okay, πάμε στην παράσταση. Έχουμε περάσει κάτι. Οπότε σίγουρα θα υπάρχει αναφορά, σίγουρα θα το σκεφτόμαστε και θα μπει με πολλούς τρόπους στις. Αλλά Γιώργο, το ωραίο είναι που σε όλο τον κόσμο η Ελλάδα πήγε μπροστά από πολλοί κράτη που δεν τα. Στην Ιταλία, κοίτα τι έγινε, στην Αγγλία, εδώ στην Αμερική. Το περίμενες, και ρωτάω και τον Άρη και τον Φώτη να μπουν εδώ μέσα, περίμενες τους Έλληνες που εμείς κανονικά δεν. We don't like being told what to do. Δεν μας αρέσει, ξέρεις. Οι Έλληνες είναι, δεν τα πιστεύω, conspiracy. Αλλά πώς έγινε αυτό τώρα στην Ελλάδα, ένα από τα πέντε κράτη του. Είναι φαινόμενο αυτό. Ένα από τα πέντε κράτη του κόσμου. Πώς, τι άλλαξε με τον κόσμο ψυχολογικά, τι άλλαξε με τον κόσμο στην Ελλάδα που γίνανε έτσι? Δεν υπήρχε επιλογή, ένα. Δηλαδή, το σύστημα υγείας δεν είναι το καλύτερο στον κόσμο. Θεωρητικά γίναν κάποια βήματα τώρα, αλλά νομίζω ότι έβαλαν να το ανακοινώσει όχι ένας πολιτικός, αλλά ένας γιατρός, ο Σωτήρης ο Τσιόρδας, που και σαν προσωπικότητα και σαν ενέργεια, ο Τσιόρδας, ρε παιδί μου, είναι ένας ήρεμος άνθρωπος που σου εξηγεί ακριβώς γιατί και τι πρέπει να γίνει. Δηλαδή, αν υπάρχει ένας άνθρωπος που θες να σου πει άσχημα νέα, είναι ο Τσιόρδας. Δηλαδή, αν θες να ανοίξει κάποιος την καμπίνα του πιλότου στο αεροπλάνο για να σου πει, παιδιά, πέφτουμε, θα σκοτωθούμε, είναι ο Τσιόρδας. Δηλαδή, ρε παιδί μου, δεν θα σε ενδιαφέρει η ζωή του. Θα πας να τον παρηγορήσεις, να πει, μη στεναχωριέσαι, Σωτήρη, που μας φέρει. Και νομίζω ότι αυτό έπαιξε ρόλο. Και απ' την άλλη, είχαμε δει, δηλαδή, η Ελλάδα δεν ήταν από τις χώρες που είχε κρούσματα COVID πολύ νωρίς. Οπότε είχαμε δει τι γίνεται σε άλλες χώρες. Σαν την Ιταλία. Ναι. Ναι. Και αυτό ήταν φοβερό πράγμα. Εμείς το βλέπουμε από εδώ. I mean, εδώ στην Αμερική είμαστε χάλια. So, ούτε δεν μιλάω για την Αμερική, but όταν βλέπουμε την Ιταλία, με έπιασε ένα φόβος και όλοι λέγανε, oh my God, τι γίνεται. Και μετά που ακούσαμε για την Ελλάδα, λέμε, Thank God που η Ελλάδα το σταμάτησε. Όχι που το σταμάτησε, but κάνουν το σωστό πράγμα και με δυσκολία το κρατήσανε κάτω όσο το κρατήσανε. Ναι, εδώ δεν υπήρχε κάποιος που να έχει αυτές τις καλές ιδέες που έχει ο Τραμπ με το φως, με τη χλωρίνη. Πολλές φορές. Γιώργο,
Γιώργο, όταν τα ακούσανε οι Έλληνες, τι είπανε όταν είπε ο Τραμπ να πιείς λίγο τζαβέλα ή κάτι. Τι λέγανε στην Ελλάδα γι' αυτό, γιατί εμείς γελάγαμε εδώ, στην Αμερική. Και, ναι. Εμένα μου φαίνεται ότι ο Τραμπ κατά βάθος έχει ψυχολογία Ελληνόπουλου που έδωσε πανελλαδικές και απέτυχε, γιατί και η μάνα του ήθελε να γίνει γιατρός. Που του λέγε, ρε, γιατρός να γίνεις. Μαράζει το. Και βρήκε ευκαιρία, σου λέει, έχω μια ιδέα, τώρα θα την πω. Το μεγάλο πρόβλημα με τον Τραμπ είναι που έχει την ιδέα, αλλά δεν έχει αυτή τη φωνή που λέει, α, μην το πεις αυτό, γιατί είναι... Ναι, ναι, ναι. Το είπε. Ίσα-ίσα, έχει το ανθρωπάκι μέσα στο κεφάλι που του λέει, πολύ καλή ιδέα αυτή, ναι. Go public. Εμείς έχουμε το ένα ανθρωπάκι εδώ και το άλλο ανθρωπάκι που μας σταματάει. Ο Τραμπ έχει αυτός που του λέει να πάει και αυτός που λέει, ναι, να πας. Ναι, εντάξει, είναι στην ίδια κατηγορία με τον Μπόρις Τζόνσον, με τον άλλο της Αυστραλίας. Τι γίνεται εδώ τώρα, δεν ξέρω τώρα στην Ελλάδα, εδώ ακόμα στην Αμερική, εγώ βλέπω στο Λος Άντζελες, εκεί που μένω εδώ τώρα, όλα τα κέντρα εδώ είναι κλειστά. Τα comedy clubs κλειστά, τα θέατρα είναι κλειστά. Τώρα έχουν ανοίξει σιγά σιγά στον Καναδά, στο Edmonton, στο Toronto έχουν ανοίξει. Σε μερικά πόλη εδώ στην Αμερική, στο Phoenix, Arizona, έχουν ανοίξει σιγά σιγά, Nashville, Tennessee. Νέα Υόρκη όχι, Λος Άντζελες όχι. Τώρα για σένα προσωπικά στην Ελλάδα, μπορείς τώρα να κάνεις παράσταση, αφήνουν να τα κάνεις έξω. Τι γίνεται τώρα με σένα? Ναι. Και με τους άλλους, το Λάμπρο, ξέρεις, όλοι αυτοί, τι κάνουν τώρα? Οι παραστάσεις επιτρέπονται σε εξωτερικούς χώρους με 70% χωρητικότητα. Δεν είναι γεμάτη. So 70%. 70%. Okay, ναι. Και με συγκεκριμένους κανόνες στο πώς θα μπουν οι καρέκλες. Ο κανόνας λέει υγιεινής και ασφαλείας, έτσι. Μπαίνεις με μάσκα, βγαίνεις με μάσκα. Μέσα, okay. It's up to you. Και έχω κάνει αρκετές παραστάσεις που άνθρωποι φοράνε μάσκα μέσα στο χώρο. Δεν έχουμε ιδέα το χειμώνα τι θα γίνει, αλλά για μια παραγωγή όπως το stand-up που είναι ένας άνθρωπος και ο συνεργάτης του, είναι πιο απλά τα πράγματα. Για μια θεατρική παράσταση με κοστούμια, σκηνικά, είναι λίγο πιο δύσκολο. Παρ' όλα αυτά γίνονται και ο κόσμος πάει. Ήταν κατανοητό ότι υπήρχε ανάγκη για entertainment. Γιατί, σου λέω, κανείς δεν έχει ιδέα τι θα ισχύει το χειμώνα. Στην Κύπρο, ας πούμε, αυτό που ξέρω είναι ότι θα γίνουν κάποιες παραστάσεις το χειμώνα, αλλά είναι υποχρεωτική η χρήση μάσκας σε εσωτερικό χώρο. Άρα δεν ξέρω αυτό πώς θα... Δηλαδή μπορώ να καταλάβω να μπαίνει κάποιος με μάσκα, αλλά δεν ξέρω πώς θα είναι και αν θα αποτρέψει κάποιον. Δεν έχουμε ιδέα. Ναι, για το stand-up γίνεται. Για να σε ρωτήσω, για τους τραγουδιστούς και αυτοί οι τραγουδιστοί μπορούν να κάνουν... Γίνεται ή δεν γίνεται τώρα στην Ελλάδα? Απαγορεύσαν τα μαγαζιά να δουλεύουν μετά τις 12 και κάνανε τα μπουζούκια στις 7. Τα άκουσα αυτά. 7 το απόγευμα. Πότε οι Έλληνες να πάνε 7 η ώρα το βράδυ? 7 το πρωί. Άνετα πάει και εκεί, άνετα. Ναι, παιδί μου, δίνεσαι, ας πούμε, βάζεις τα καλά σου και έχει ήδη ακόμα έξω και πας στα μπουζούκια και παραγγέλνεις ένα διπλό εσπρέσο, κουλουράκια. So, it's changed the Greeks, hasn't it? Γιατί anybody who knows, όλοι που ξέρουν που πάνε στα μπουζούκια, πας στα μεσάνυχτα, like midnight. Δεν πας 7 η ώρα, 8 η ώρα. Ακόμα ο κόσμος δεν έχει ξυπνήσει. Πάνε να φάνε και μετά πάνε. Τα μεσάνυχτα είναι αυτό που στέλνεις κάποιον για να σου κρατήσει το τραπέζι και εσύ πας 2-3 η ώρα. Ναι. Και τώρα 12 ο Μητσοτάκης είπε τώρα 12 o'clock midnight, τέρμα, αυτό, τελείωσε. Ναι. Όλο η Ελλάδα είναι έτσι. Ναι, δεν είμαι σίγουρος, υπάρχουν περιοχές που λειτουργούν κανονικά τα καφετέριες και μπαρ,
Αλλά σε μεγάλες πόλεις που είχαν αρκετά κρούσματα, επιβλήθηκε αυτό το 12 η ώρα. Αλλά ναι, μπουζούκια, δηλαδή έβλεπα φωτογραφίες στη Θεσσαλονίκη, ουρά έξω από τα μπουζούκια, και να έχει ήλιο. That's funny. Αυτό είναι παράξενο. So, Angelo, we gotta find the underground. Yeah, the underground. I'm sure there is underground. There's going to be underground for sure in Greece. Right. But I know, θα βρούμε το underground. Από κάτω υπάρχει underground for sure. Κλειστό κλαμπ. Κλειστό κλαμπ τα κάνουμε. Γιατί εμείς δεν ξέρουμε. Sorry, Angel. Εγώ πιστεύω που το πιο πολύ που κάνουμε τώρα, το πιο καλό θα είναι για μετά. So, περνάμε τώρα δυσκολίες, but hopefully αυτό θα μας βοηθήσει να γυρίσουμε στο normal. I hope. Εύχομαι. So, δηλαδή αυτό που κάνουμε τώρα, εξής, είναι το normal. Zoom, video, virtual. Αυτό δεν είναι normal. Θα είναι normal να μιλάμε με τον Γιώργο που είναι στην Ελλάδα και ο Angelos είναι στο Los Angeles και εγώ είμαι εδώ και εσείς εκεί. But το normal που περνάμε αυτές τις δυσκολίες είναι να μπορούμε καμιά μέρα να βρεθούμε όλοι μαζί, you know, στην Ελλάδα και να βγούμε έξω και να πιούμε ένα ποτό και να χορέψουμε και να κάνουμε. Αυτό θέλω. Γι' αυτό εγώ κάνω ό,τι μπορώ. Γιατί θέλω αυτό να γυρίσει. Πάρα πολύ το θέλω. You know? Εγώ καταλαβαίνω... Εύχομαι να γίνει sooner than later. Και πιστέψτε με, προσπαθώ να καταλάβω γιατί σίγουρα για σας είναι πιο περίπλοκο στη χώρα που είστε. Είπες πριν ότι you know, άνθρωποι λένε εσύ ξέρεις κανέναν με coronavirus. Εμείς το λέγαμε το ίδιο πράγμα. Εγώ για 3-4 μήνες έλεγα Φώτη, εσύ ξέρεις κανέναν, Angel, ξέρεις κανέναν. Και μετά στις τελευταίες like, 2 μήνες ακούω ο θείος μου πέθανε, η γιαγιά μου πέθανε. Και μετά, you know, εδώ στην Αμερική you know, είναι το χειρότερο μέρος. Και τώρα τελευταία αρχίζω και ακούω το έχει αυτός, το έχει αυτός, το έχει αυτός, αυτός πήγε στο νοσοκομείο, αυτός πέθανε. So, και εγώ έλεγα το ίδιο. Και αν ήμουν στην Ελλάδα, maybe θα το έλεγα συνέχεια. But εδώ πέρα το έλεγα και μετά άρχισα και το άκουγα και μετά άρχισα και το βλέπα και λέω, okay, αυτό είναι κάτι, αυτό είναι αλήθινο. Από το δικό μου το perspective. Ναι. Το θέμα είναι τώρα, άμα σκεφτείς τώρα ότι όλοι εδώ στην Αμερική, αυτό που με στρώει όλους τώρα εδώ, Γιώργο, είναι που δεν ξέρουμε πότε θα τελειώσει αυτό. Όλοι ρωτάνε και σε μένα, και ήταν τον Οκτώβρη, ήταν να πάω στην Αγγλία, στην Ιρλανδία, ήταν να πάω στην Ελλάδα, ξανά με σένα, στην Κύπρο. Αυτό ακυρωθήκανε όλα τώρα, γιατί από την Αμερική δεν μπορούν να ταξιδέψουν τώρα. Και δεν μας αφήνουν χωρίς το quarantine. So, όταν με ρωτάει κάποιος τώρα τι κάνεις, εγώ τους λέω τίποτα. Like nothing. And they're like, what are you doing next? Nothing. Ούτε ξέρω τι μέρα είναι σήμερα. Τετάρτη είναι, νομίζω. So, for me, guys, το short-term memory, το μυαλό μου τώρα, δεν δουλεύει τώρα. Σε 6 μήνες δεν έχω πάει ούτε παράσταση, ούτε show, ούτε τίποτα. Το μόνο που στεναχωριέμαι τώρα τι θα φάω αύριο. Πρέπει να κάνουμε υπομονή. Unfortunately, that's the only thing we can do. Right? Και το άλλο... Πόσα υπομονή! Πρέπει να βάλεις ένα, πώς το λέμε, silver lining. Και το silver lining είναι... Εντάξει, δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα, αλλά μπορούμε να κάνουμε άλλα πράγματα. Εμείς... Αν δεν υπήρχε αυτό, να τηλεφωνάκαμε τον Angel να πούμε έλα να κάνουμε ένα podcast και ένα video show και ένα streaming show. Ο Angel δεν θα είχε το καιρό γιατί θα ήταν all over τη γη, θα έκανε tour, θα έκανε... Και τώρα, you know, τώρα. Έχουμε ευκαιρία να το κάνουμε. Maybe δεν είναι καλό για τον Angel, μπορεί να είναι καλό για εμάς. So, yeah. Το βλέπω έτσι. We're being selfish, Angelo. No, I know, and we woke up Yorgo in Athens at 4 o'clock in the morning.
Pretty awesome. Hey, Giorgo, you're up at 4 o'clock in the morning. Signomi afto. That's oh, wait, Giorgo, you say, normal. Giorgo, you say muted. Giorgo, can I unmute? Έχεις το mute, Γιώργο, το έβαλες. Οκ, να σε ακούμε. Ναι, τώρα σε ακούμε. Δεν πάτησα κάτι, παιδιά. Κάτι έγινε. Τα θετικά είναι, εγώ κατά τη διάρκεια του lockdown ξεκίνησα να κοιμάμαι νωρίς, να ξυπνάω νωρίς, δηλαδή κανονικά ξυπνάω 5 η ώρα τις καθημερινές και 6 τα Σαββατοκύριακα και πάω στο γραφείο μου και δουλεύω. Οπότε, το πρωί ή το απόγευμα? Το πρωί, το πρωί. Το πρωί, το πρωί. Το πρωί. Για να έχω χρόνο για μπουζούκια μετά κατά τις μεσημέρι. Αλλά... εγώ θεωρώ ότι μέσα στον επόμενο χρόνο θα, δηλαδή από αυτά που διαβάζω και από αυτά που εισπράττουμε ως πληροφορίες, θα έχει ξεκαθαρίσει αρκετά και το θέμα του εμβολίου και της θεραπείας. Εγώ στεναχωριέμαι πάρα πολύ για τη live κωμωδία και αυτό που γίνεται και στην Αγγλία και ειδικά στην Αμερική. Και δεν το διαχωρίζω, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά επαγγέλματα που έχουν θέμα. Απλά καταλαβαίνω την κωμωδία, γιατί είμαι σε αυτό το χώρο και έχω μια μεγαλύτερη αγάπη για το περιβάλλον μου, ας πούμε. Να μην ακούγεται κακό. Θεωρώ ότι, καταρχάς, ποτέ δεν θυμάμαι τον εαυτό μου μετά το σχολείο να έχω τόσο ελεύθερο χρόνο. Ναι. Κάτι πρέπει να γίνει. Και ήταν και μια ευκαιρία για όλους μας να σκεφτούμε, να γράψουμε δύο πράγματα, να κάνουμε κάποια σχέδια για μετά. Δηλαδή, νομίζω ότι τα επόμενα 50 χρόνια τα σχέδια που θα υλοποιηθούν θα έχουν προκύψει μέσα από το lockdown. Εκεί θα έχουν εκπομπηθεί. Σίγουρα. Το ωραίο, Γιώργο, είναι... You know, guys, when I went to Greece, όταν πήγα στην Ελλάδα, το φόβο που είχα σαν κωμικό, και το είπα στον Γιώργο, ήταν που εγώ τους είπα, εγώ μιλάω τα ελληνικά όπως μιλάτε εσείς στα αγγλικά. Και μου το είπε το ίδιο ο Γιώργος όταν είμαστε εδώ. Και τα καταλαβαίνουμε, το θέμα είναι που δεν τα μιλάμε κάθε μέρα έτσι. Και μου είπες εσύ τότε, μη στεναχωριέσαι, θα πάει καλά. Και πήγε καλά. All the shows we did with Γιώργο in Greece were sold out. Τώρα, τι συμβαίνει τώρα? Εγώ είπα στον Jason που λέμε μαζί και τον Γιώργο. Εγώ, παιδιά, θέλω να φέρω τον Γιώργο να έρθει στην Αμερική και στον Καναδά να κάνουμε show. Ωραία. Και έλεγα στον Γιώργο, γιατί το καλό είναι που ο Φώτης και ο Άρης ξέρουμε conversational, που λέμε conversational Greek, τα ξέρουμε. Και είπα στον Γιώργο, he's funny, Xatzipavlou, Labro, there's a lot of Greek comedians that are funny. And the thing is, for me, if I stayed in Greece, άμα κάτσα στην Ελλάδα 6 μήνες ή ένα χρόνο, ξέρω που τα ελληνικά θα τα διαβάζω, θα τα λέω καλύτερα. So σκέφτομαι, για πες μου, Γιώργο, το έχουμε συζητήσει αυτό, και σκέφτομαι τώρα, φέτος δεν γίνεται, γιατί this year τελείωσε, αλλά το επόμενο χρόνο που μας έρχεται, σκέφτομαι τώρα, what do you think, guys? I think Γιώργο, because he's so funny, and I want that perspective, because comedy is international now. To bring Giorgos to Boston, Chicago, maybe Montreal, Toronto, with the Greeks. But I told them, είπα στον Γιώργο και στο Λάμπρο και στους υπόλοιπους, τους είπα, άμα θα μιλάτε στα ελληνικά, Γιώργο did it good today, speaking slow to us. Because we're like mentally challenged Greek people. Πρέπει να μιλάτε σιγά σιγά και τα καλά. Ο Φώτης νομίζω λίγο μάγκαση. That's before having alcohol. No, but what do you think? Because it's an interesting topic. Because if I go to Greece, the Greeks in Greece speak more English now, and they're more averse, right? But bringing Greeks from Greece, because Yorgo lives there, and he's 100% Greek. It's like when I met Yannis Antetokounmpo from the Milwaukee Bucks. Yannis Greek. He's born in Greece. As you talk to him, he's Greek. So I'm thinking now, we have enough audience in America, especially the big cities. I'm talking New York, Chicago, Montreal, Toronto, Boston, where there's enough Greeks that still speak Greek that would get it in half and half. What do you guys think? Because I really want to bring Yorgo to North America. So we're trying to get Yorgo to come over, you know? I absolutely think yes, because... If you have a good comedy show,
αν έχεις ένα καλό πρόγραμμα με Έλληνες, οι Έλληνες θα βγούνε. So, ναι. I think so too. Βοστόνη, New York, Chicago, Montreal, Toronto, αυτά τα μέρη, σίγουρα. I'm trying to. I know Yorgo wants to come, and I want to bring a couple of guys. I'd even host the shows, and I've already spoken to Yorgo about this. I was looking at it this year. I've been talking to different promoters. Because there's a lot. Look, Elada is great. It's a great market, and the Greeks support stand up. But I think for like Yorgo, it'd be good. Like I maybe go to Melbourne or Australia, and I go no miso Yorgo θα πήγαινες φέτος ακυρώθηκαν όλα, έτσι δεν είναι? Ακυρώθηκε, they canceled the festival though, so I know everything got cut. Ναι, αλλά τουλάχιστον πρόλαβα, έκανα μια ευρωπαϊκή περιοδία και μέχρι Dubai. Αλλά για πες μας πού πήγες στην Ευρώπη, να ξέρουμε πού πήγετε. Όσα θυμηθώ τώρα, έτσι, πει Λονδίνο, Μάντσεστερ, Όσλο, όχι Όσλο ήταν την προηγούμενη φορά, Δανία, Σουηδία, Μάλτα. Λουξεμβούργο, δεν πήγες? Λουξεμβούργο, Βρυξέλλες. Για πες μου, πόσοι Έλληνες είναι στο Λουξεμβούργο, είναι μικρό κράτος είναι αυτό? Είναι αρκετοί, ναι. Στο Λουξεμβούργο είναι κάθε κάτοικος του ανήκει μια τράπεζα. Έχει τόσες τράπεζες. Το Λουξεμβούργο είναι τράπεζα, εστιατόριο. Τράπεζα, εστιατόριο. Αυτό περπατάς και βλέπεις τράπεζες στο άπειρες. Εστιατόρια. Ναι. Είναι πάρα πολύ ωραίο όμως και πάρα πολύ ωραίο κοινό. Παντού οι Έλληνες είναι ωραίο κοινό, δηλαδή όπου έχω παίξει στο εξωτερικό. Και έχει αρκετούς Έλληνες παντού. Εδώ έχει στη Μάλτα. Στη Μάλτα, ας πούμε, μου είπαν ότι υπάρχουν καταγεγραμμένοι επίσημα περίπου 1,000 Έλληνες, 1,100, κάτι τέτοιο. Έχει αρκετούς παντού. Στο Όσλο που είχα πάει την προηγούμενη φορά, δηλαδή στην Κοπενχάγη, ας πούμε, και στη Στοκχόλμη έκανα διπλές παραστάσεις. Έχει αρκετούς, έχει πάρα πολλούς Έλληνες. Και το θέλει ο κόσμος, αυτό είναι. Που το θέλουν, όλοι θέλουν να γελάνε. Και γι' αυτό σου έλεγα, πρέπει να κανονίσουμε τώρα. Γιατί εδώ, τι γίνεται τώρα στην Αμερική? Όταν έρχονται οι τραγουδιστοί, όταν έρχονται, τα εισιτήρια είναι παράκριβα. Μιλάμε τώρα αμερικάνικα δολάρια με 150 με 300 δολάρια το εισιτήριο. Τόσο πολύ πια. Τόσο χρειώνε. Αλλά ότι εγώ λέω. Ξεκινάω να τραγουδάω. να τραγουδάς. Αλλά το εδώ το λαϊστό, άμα γίνει, να κάνουμε comedy show. Το comedy show δεν έχει τόσο χρέο πάνω του. Όπως ξέρεις, να μπουζουξίδες και αυτά, είναι μόνο ο κωμικός, το μικρόφωνο και το μέρος που το κάνεις. So, σκέφτομαι, γι' αυτό έλεγα στα παιδιά, αυτό που λέμε για το άλλο χρόνο, σκέφτομαι να κάνουμε bridge the gap, που λένε. Να έρθείτε εσείς εδώ. Νομίζω το χρειαζόμαστε τώρα πιο πολύ. Γιατί εδώ βλέπεις όλοι κοιτάνε Αντένα, Μέγα, Αλφα. Συνέχεια. Τα κοιτάνε εδώ. Η επαφή με την κουλτούρα μας. Το καλό πράγμα, Γιώργο, είναι που τα μέρη που είπαμε, Βοστόνη, Νιου Γιόρκ, Σικάγο, αυτά τα μέρη έχουν περάσει το χειρότερο από το COVID so far, και πιστεύω που αυτά τα μέρη είναι πιο καλά. Αν θέλαμε να σε πάμε στο Midwest, στο South, αυτά τα μέρη είναι χάλια και θα είναι χάλια για πολύ καιρό. That's true. Αλλά αυτά τα μέρη που λέμε που έχουν πολύ Ελληνισμό, it's bigger, yeah, those places. Yeah, so αυτό πιστεύω μπορεί να γίνει και we're going to work on it for next year, because I've been talking. And we Narthi o Yorgos ligo pio noris ke na kanome videos ke skits ke na ta valome padou sto internet ke na ta kanome promote shows. Afto tha gini poli oreo. I think it'd be a good idea. And that's what I'm saying. Επαναλάβουμε και τη συζήτηση αυτή από κοντά, όπως είμαστε τώρα. Έτσι κοντά, ναι. Ακριβώς αυτό λέμε. Σε αυτό σου λέω, γιατί τώρα τι γίνεται εδώ. Όλοι ζητάνε τώρα, γι' αυτό ζηλεύω λίγο που το Livestone στην Ελλάδα 70% μπορείτε οι χώροι να πάτε να κάνετε τα shows.
Εδώ δεν γίνεται τίποτα τώρα. Δεν έχουν ανοίξει τίποτα. Και έχουμε ήδη, ξέρεις, unemployed όλοι. Στην Αγγλία νομίζω κάνουν και σε drive-in και σε εξωτερικούς χώρους. Εκεί κάνουν δεν έχουν επιτρέψει. Κάνουν... Yeah. Yeah, drive-in, αλλά ξέρεις. Στο Καναδά, μα κάνουν drive-in τώρα το Νοβέμβρη, Δεκέμβρη, θα ξεπαλιάσει όσο κόσμος. Γιατί 0-20 και δεν κάνεις έτσι στο αυτοκίνητο. Θα κόψουν εισιτήρια αρκούδες. Με τις αρκούδες και με τα polar bears και με αυτά. Αλλά αυτό είναι... Αλλά το άλλο που θα σε ρωτήσω, Γιώργο, τώρα. Και εγώ νομίζω σαν κωμικός, το ωραίο, είδες, όταν πήγα εγώ στην Ελλάδα και με σένα και με τους υπόλοιπους, όταν έρχομαι πίσω, όπου πάω, καμιά φορά γράφω κάτι καινούριο, βλέπω κάτι καινούριο. Ο κωμικός πρεπαντός, άμα πάει αλλού, άμα δεθείς εσύ στην Αμερική και στον Καναδά και να δεις άλλα πράγματα, πώς κάνουμε εμείς εδώ, μπορείς να πας πίσω στην Ελλάδα μετά, έχεις άλλο material. Κατάλαβες. Ναι. Γενικά, οτιδήποτε... Είναι storytelling. Δηλαδή, ναι, ένα ταξίδι σου δίνει την ευκαιρία να έχεις μετά κάποιες ιστορίες να διηγηθείς. Και πάντα συμβαίνουν πράγματα σε μια περιοδία, ειδικά όταν λείπεις μέρες από το σπίτι. Δηλαδή, δεν είσαι μία μέρα εκεί, πας σπίτι, μία μέρα κάπου αλλού, αλλά είσαι στο δρόμο αρκετό καιρό. Ναι. Πάντοτε υπάρχουν πολλά πράγματα και ειδικά σε μια ξένη χώρα. Δηλαδή, θυμάμαι, ας πούμε... Και αυτό το λέω, ότι στην Κοπενχάγη, στο Καμαρίνι, ήρθε η κοπέλα του θεάτρου και μου λέει, έχουμε ένα ψυγείο που είναι γεμάτο μπύρες και τα λοιπά, πιες ό,τι θες. Και λέω, δεν το κατάλαβε καλά αυτή, είπε σε Έλληνα ότι beers are for free. You will regret it. Τι είπες, free. Έλατε. Ναι. Για Γιώργο, για σε ρωτήσω. Άμα πας στο Copenhagen, που έκανες την παράσταση, το show, εκεί. Τώρα, αυτή είναι Danish, στη Δανία. So, το show το κάνεις ελληνικά, αλλά μετά, αυτοί ξέρω και μιλάνε αγγλικά εκεί στο Σκανδιναβία. Αλλά είναι παράξενο πράγμα που να καταλάβεις στο Uruguay, στο South America, στο Uruguay, γνώρισα... όταν είμαστε κουραζιέρα και έκανα show, έχουν κοινότητα στο Montevideo, Uruguay, είναι 1,000 Έλληνες, οικογένειες, στο Uruguay, μέσα South America. Okay. Όλοι μιλάνε σπανιόλικα. Στα ελληνικά είχαμε συνεννόηση. Αλλά και όμορφες κοπέλες, οικογένειες, όλα. Αλλά είδα μετά, στα αγγλικά δεν είχαμε connection. Mm-hmm. Αλλά το μόνο που είχαμε το connection ήταν το ελληνικό. Και αυτοί που δεν καταλαβαίνανε τα αγγλικά τόσο καλά, και λίγα που τα έλεγα στα ελληνικά, ή αυτό που έχουμε, το θέμα που έχουμε σαν Έλληνες, το πιάσανε. Το βρίσκεις εσύ το ίδιο, γιατί άμα πας Luxembourg, Brussels, κάπως το ίδιο, το βλέπεις, πώς το βλέπεις εσύ. Οι Έλληνες που μένουν σε ευρωπαϊκές χώρες, δεν λείπουν πάρα πολλά χρόνια από την Ελλάδα. Δηλαδή, οι περισσότεροι, ας πούμε, και να γεννήθηκαν εκεί, έχουν πολύ πιο συχνή επαφή. Αλλά η πλειοψηφία είναι φοιτητές, είναι άνθρωποι που έφυγαν λόγω κρίσης, πήγαν για δουλειά. Yeah. Οπότε, είναι η συζήτηση και μετά την παράσταση, αν μιλήσω με κάποιους, είναι σαν να είσαι στην Ελλάδα. Δηλαδή μιλάνε τη γλώσσα πολύ καλά. Δεν έχουν γεννηθεί εκεί, δεν είναι δεύτερης γενιάς, τρίτης γενιάς. Οπότε είναι πιο κοντά. Τώρα, εκτός όσο πιο μακριά πας, ναι, υπάρχει ένας πάντοτε, δηλαδή όχι πολύ δύσκολες λέξεις, πιο αργά ομιλία, δηλαδή... Το φροντίζεις γιατί το stand-up είναι επικοινωνία. Δηλαδή πρέπει να περάσει αυτό που λες για να γελάσει ο θεατής. Δεν μπορεί να του το δυσκολέψεις. Οι ευρωπαϊκές χώρες είναι Έλληνες που λείπουν 3, 4, 5 χρόνια.
Ναι, είναι ακόμα κοντά στη γλώσσα και αυτά. Δεν ναι. είναι μακριά από αυτό. Όχι. Εσύ τώρα σε όλα τα μέρη που έχεις πάει, έχεις πάει σε αρκετά μέρη, στο ένα μέρος που δεν έχεις πάει, πού θες να πας εσύ, σαν κωμικός, όχι διακοπές. Ναι, διακοπές ποτέ δεν σκέφτομαι. Πάντα σκέφτομαι όπου και να πάω. Πάνε κάνω μισό. Ναι, ναι, δηλαδή και φέτος στην Εύβοια που ήμουνα σε ένα χωριουδάκι, είδα ότι είχε ένα θέατρο μικρό και λέω, θα μπορούσε να γίνει εδώ κάτι. Κοίτα, στην Αμερική το έχουμε συζητήσει, ναι, και ναι. μόνο για το μυστήριο της περιπέτειας και το πολύ διαφορετικό, ναι, στην Αυστραλία που ήταν σίγουρα. Κοντά. Ωραία. Αλλά σίγουρα η Αμερική είναι ένας προορισμός και από όσα έχουμε συζητήσει μαζί που με δελεάζει. Δηλαδή, είναι μια άλλη ήπειρος, είναι η μάνα του stand-up, ας πούμε, αυτή τη στιγμή. No, είναι το μάνα, άμα το σκεφτείς, Νέα Υόρκη, Λος Άντζελες, γι' αυτό έλεγα στα παιδιά, σαν κωμικός, και αυτό έλεγα, το έχουμε συζητήσει πολλές φορές, και βλέπαμε φέτος, αλλά όπως βλέπεις φέτος, γίνανε τα πράγματα, όπως λένε οι Έλληνες, ναι. μουσκιμα γίνανε τα πράγματα. So, σκέφτομαι για το όχρο και για μένα, γιατί όταν εγώ πήγα στην Ελλάδα, με βοηθήσατε τόσο πολύ. Και εγώ είχα το ίδιο φόβο, πως έχετε εσείς να έρθείτε εδώ. Αλλά μου είπε, μην στενοχωριάσαι, θα καταφέρουμε και τα κάναμε. Και γι' αυτό λέω, αφού είσαστε, ανοίξατε την καρδιά σας τόσο πολύ εμένα, αυτό λέγα στα παιδιά, θέλω να κάνω το ίδιο εδώ. Αλλά εγώ βλέπω, γιατί καμιά φορά που κάνω, ξέρεις, κάνουμε fundraiser shows. Γιατί, ξέρεις, για την εκκλησία, για τα αυτά. Και καμιά φορά θα μιλάω στα ελληνικά. Και εγώ, όπως είπα, δεν είμαι γεννημένος στην Ελλάδα. Και εγώ βλέπω καμιά φορά εδώ που ήμουν μια φορά στο Denver, Colorado. Και τους ρώτησα από μερικά στα ελληνικά. Ναι, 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 λέει, να το πεις στα ελληνικά. Και όταν άρχισα, τους έχασα. Και λέω μετά, ένα από το πόσοι εδώ είναι Έλληνες. Και όλοι σηκώσαν το χέρι τους. Και λέω, πόσοι από 500 ανθρώποι, πόσοι μιλάτε ελληνικά. 10. Μόνο τα χέρια τους. Οκ, okay, κατάλαβα. So, καμιά φορά τι γίνεται. Ξέρεις, Γιώργο, ντρέπονται. Γιατί σου λένε, είμαστε περήφανοι, είμαστε Έλληνες. Ντρέπονται. Και τι γίνεται. Άμα ρωτάς μετά, γιατί άμα λέω, θα πω, ξέρεις, παράδειγμα, θα κάνω ένα joke. Θα πω ένα αστείο, πως ο πατέρας μου είχε δυσλέξια. So, φώναζε στα ελληνικά και το τελείωνε στα αγγλικά. Και να σου δώσω παράδειγμα, έλεγα, τι το περάσατε εδώ μέσα, ξενοδοχείο, γυρνάτε όλο το βράδυ, έξω εδώ, έξω εκεί, τι το περάσατε εδώ μέσα, και νομίζετε θα βγείτε έξω, και στο τέλος έλεγα, I don't think so, my friend. So, τα έλεγε όλα στα ελληνικά, και ο πατέρας μου που ήταν Έλληνες, και το τελείωνε στα αγγλικά. Αλλά έβλαπα, άμα τα έλεγα στα ελληνικά, εκεί που πήγα μια φορά στο Denver, τους έχασα. Γιατί δεν καταλαβαίνετε τίποτα. Μιλάμε τα basic. So, καμιά φορά αυτό, γι' αυτό καμιά φορά που τους λέω, συμβαίνει. So, τους λέω, look, εγώ πήγα στην Ελλάδα και είδες, τα έκανα στα ελληνικά που ήξερα, στα αγγλικά λίγο που τα κάναμε μαζί. Και εγώ νομίζω τώρα για εσάς χρειάζεται εδώ, γιατί τι γίνεται τώρα. Εγώ βλέπω πολλοί κωμικοί στην Αμερική. Και στον Καναδά, πάνε Αγγλία, πάνε Αυστραλία, πάνε New Zealand, Νότια Αφρική, πάνε παντού. Και τώρα το stand-up, το γέλιο, το χρειαζόμαστε πιο πολύ τώρα. Και εγώ νομίζω, εσείς θα μεταρθείτε από την Ελλάδα εδώ, να δούμε το δικό σας το perspective, όπως βλέπετε το δικό μας. Χρειάζεται και θα γίνει. Αλλά τώρα θα δούμε τώρα τι θα γίνει τον χρόνο, τώρα 2021. Μετά εύχομαι, το εμβολίο, να περάσει αυτό. Γιατί εμένα, όπως εσένα, αγαπάω το stand-up. Το αγαπάω, είναι στο αίμα μου. Και μου αρέσει όταν βλέπω, να σμήνουν μαζί. Όταν πήγα στην Αυστραλία και με την Κατερίνα, τη Βρονά, που γνώρισα την Κατερίνα και είδα τον Ζαχαρόπουλο, τον George, και γνώρισα εσένα μετά και γνώρισα τους υπόλοιπους. Μου αρέσει αυτό, γιατί εκεί μεγαλώνεις, όχι σαν ηθοποιός ή σαν καλοτέχνης,
μεγαλώνει πιο πολύ. Όσο πας, όσο κάνεις, τόσο καλύτερα γίνεσαι. Ναι, εξελίσσεσαι, βέβαια. Ναι, με αυτά τα πράγματα. Και εδώ, τώρα, Γιώργο, προπαντός τώρα στην Αμερική, το χρειάζομαι. Το comedy εδώ, έχει γίνει χαμός εδώ τώρα. Στον τον χρόνο, εγώ νομίζω ότι το χρειάζονται εδώ, το comedy. Μόλις ανοίξουν οι πτήσεις και θα έρθεις Ελλάδα, ναι, και θα προγραμματίσεις να μείνεις κάμποσο καιρό εδώ. Θα κάτσω για καιρό. Και σου λέω τώρα, τώρα σκέφτομαι και θα μιλήσω και με τα παιδιά, γιατί εγώ τους είπα, πρέπει τώρα να κάνουμε κάτι, να ανοίξουμε το δρόμο, να φέρουμε εσάς, το τουλάχιστον να κάνουμε shows και σε club, να είναι ό,τι να είναι, να κάνουμε shows, ξέρουμε, έχουμε τα systems να τα βάλουμε και θα το κάνουμε. Γιατί εγώ σκέφτομαι, εγώ βλέπω TikTok, Instagram, Twitter, όλα αυτά τώρα, προπαντός οι Έλληνες, εγώ βλέπω, βάζω ένα βίντεο και πόσοι το κοιτάνε. Και για εσένα βλέπω το ίδιο, γιατί βλέπω, έχεις ωραίο social media platform, το δικό σου, που βλέπω, βάζεις καμιά φορά ένα βίντεο, βάζεις αυτά. Και έχεις ωραίο. Και μετά θα με πεις όλα αυτά που, όλοι που θα ακούσουν αυτά σήμερα, πού να σε βρούνε και πού να το δείξουν. Γιατί εγώ, αυτό το show που κάναμε με τα παιδιά, μου είπανε Connecting Greeks. Και όταν μου είπανε το show Connecting Greeks, σε σκέφτηκα κατευθείαν. Και λέω, αυτό το show που θα το δει όλος ο κόσμος, θέλω να δούνε. Άλλοι, την περισμένη εβδομάδα είχαμε την Christine Cushing. Είναι chef, master chef. Είδες την Christine. Την άλλη εβδομάδα είχαμε την Ellen Karras, που είναι Έλληνο-Αμερικανίδα από το New York, comedy. Τώρα έχουμε εσένα. Μου αρέσει αυτό να κάνουμε, να βλέπει ο κόσμος. Και αυτό είναι το καλό που είπα το Ari και του Foti. Το Connecting Greeks είναι ωραίο. Γιατί άμα είναι, για μένα δεν είναι μόνο να μιλήσουμε έτσι. Άμα μπορούμε να κάνουμε κάτι connecting, όπως εσάς που κάνετε για μένα και εγώ για εσάς, όσο πιο πολύ το ξέρουν. Εγώ το σκέφτομαι έτσι, Γιώργο. Σκέφτομαι, άμα είμαστε πιο πολύ κομικοί, ο καθένας έχει το δικό του το style. Άμα δούνε, τότε το θέλουν πιο πολύ. Αντί να έχουμε να πούμε, έτσι δεν είναι, ένα ή δύο ή τρεις. Εγώ σκέφτομαι, όσους βάζουμε μέσα το κάνουμε αυτό. Αλλά εγώ τώρα να σου πω, δεν ξέρω πώς είσαι με την οικογένεια σου, αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Εμείς τώρα είμαστε εντάξει, αλλά κάτι μερικές μέρες κάποιος θα σκοτωθεί εδώ μέσα. έχω την πεθαρά μου που έρχεται από κάτω. Ήθελα να σε ρωτήσω, σε ρωτάω όλοι σας τώρα, Φώτη, Άρη, Γιώργο, το COVID τώρα, έχετε νεύρα και στην έχει δώσει ακόμα ή είσαστε εντάξει? Εγώ προσωπικά είμαι στη δουλειά 7 μέρες την εβδομάδα και στο γραφείο 24 hours. Γιώργο, πες μας εσύ πώς περάς και μετά θα σου πω εγώ τι περνάω. Εγώ επίσης βγαίνω. Γενικά, εδώ εμείς έχουμε επανέλθει σε δουλειές, όπως σας είπα. Αλλά το διάστημα του lockdown, το πρωί ήμουνα στο γραφείο μου και δούλευα, έγραφα, και το υπόλοιπο ήμουνα σπίτι, που ήμουνα εγώ, η γυναίκα μου και το παιδί, που μου είχε λείψει πάρα πολύ να είμαι με το παιδί, και μετά από λίγες μέρες μόνο με το παιδί, ήμουν έτοιμος να ξαναφύγω στο δρόμο για περιοδία. Γιατί είναι 3,5 και είναι... δεν κουράζονται ποτέ αυτές οι ηλικίες. Δεν κουράζεται καθόλου. Και εμένα η γυναίκα μου λέει, πότε θα πας πίσω στη δουλειά. Άμα ήταν να πάω, έτσι μου λέει τώρα. Να τελειώσει αυτό, να φύγεις από το σπίτι, με έχεις τρελάνει. Και της λέω, μα νομίζεις να κάτσω εδώ μέσα. Και το παιδί, τώρα θέλει σκύλο η κόρη μου τώρα. Daddy, I want a puppy. Με έχουν φάει τώρα, καταλαβαίνεις, Γιώργο. Η μία τώρα πήρε bicycles, η άλλη με τα σκυλιά. Η πεθαρά μου, θέλω να πάω στη Βουλγαρία, η γυναίκα μου. Φάμε μακαρόνια κάθε βράδυ. Με έχουν τρελάνει τώρα εδώ. Και σκέφτομαι τι να κάνω. Πάω πρεπάτημα εδώ, βάλω τη μάσκα εκεί, μην με κοιτάς. Ξέρεις, ο καθένας έχει τρέλα τώρα. Κάνε μια μεγάλη βόλτα. Για 2 χρόνια, ας πούμε. Θα πάω για 2 χρόνια. Ari, what are you doing, Ari? What are you doing? Θα το πω γρήγορα. Εγώ...
Είμαστε σε ένα situation που ερχόμαστε στο Washington από τη Βοστόνη. Η γυναίκα μου είναι από το Washington. So, εγώ ερχόμουν εδώ μια εβδομάδα, ήμουνα στη Βοστόνη, Δεν ήρθα εδώ για καλά, μόνο μπρος-πίσω. So, δεν έχω ρούχα, δεν έχω τα πράγματα μου. Και εγώ είμαι ο τύπος που μ' αρέσει το σπίτι μου, μ' αρέσει να κάθομαι σπίτι, δεν βγαίνω έξω, είμαι στο computer, έχω τα πράγματα μου, τα παιχνίδια μου, τα comics, like, είμαι, you know, like the 40-year-old virgin, αυτό το movie. What παιχνίδια do you have? So, εγώ δεν ήρθα εδώ για καλά. Παιχνίδια. Probably you mean video games. Ήρθα εδώ και μετά χτύπησε το pandemic, το coronavirus. Και κόλλησα για 3 μήνες χωρίς ρούχα, χωρίς τα πράγματα μου, χωρίς το computer μου, χωρίς τίποτα. Και, like... Oh, so, εσύ τώρα είχες μετακινήσει στο Washington από το Boston. Yeah. Τώρα πριν να γίνει. Yeah. Bad move. Hold on. Did you like my word, μετακινήσει? Δεν είπα μουβάρι. Πότε μουβάρες? Εσύ, Γιώργο, keep it real, μουβάρι. Μουβάρι. Δεν μουβάρα ακόμα. Είπα, Γιώργο, είπα μετακινήσει. And you're thinking, oh, κοίτα ο Τσαρούχας, είπε μετακινήσει. You see, the words I know, that's what I'm saying, you know. I kind of, μουβάρα. Μουβάρα από το Boston στο Washington. Exactly. And how many of those words, because I'm sure Yorgo is listening to us, and there's a lot of words, Yorgo, that the Greeks we use here, like in a move is να το μετακινήσεις. Το boxy είναι το κουτί. Το κουτί, we say boxy. Το ελεφορείο, το λέμε εμείς basi. Το basi, πού είναι το basi? Κέκι. Κέκι. Μπάνκα. Yeah, there's all those words, right? So. Μπάνκα το λένε. Εμένα η αγαπημένη μου που ξέρω τι λέτε. Δεν ξέρω αν το λένε ακόμα. Τα μπιλοζίρια. Μπιλοζίρια, ναι. Υπάρχει ακόμα. Έχει πολύ μπιλοζίρια εδώ. Which is below zero, μπιλοζίρια. Which I think is funny. So you have to. Όταν πάω εγώ και πάω στην Ελλάδα, με κοιτάνε και σου λένε αυτός ο Τσαρούχας είναι special needs. Τι έχει πάθει αυτός? Γιατί σου λένε μετά, το μουβάραμε τότε, που μουβάραμε από το Montreal. Και σου, μου λέει ένας ξαδερφός μου, ρε ξαδερφέ, το μουβάρε, τι είναι αυτό, το μουβάρετε. Όχι, το μετακινήσαμε από εκεί. Α, ναι, εντάξει, πες το έτσι, καλέ. Το μετακινήσαμε, μουβάραμε. Το μουβάρε... Το πάτωμα, Γιώργο, το λέμε φλόρι, το φλόρι. Φλόρι, ναι. Απλά βάζανε ένα γιώτα... Είναι ωραία όμως αυτά. Το καλό πράγμα είναι οι Έλληνες δεν έχουν μεγάλο πρόβλημα όταν λες αγγλέζικα με τα ελληνικά. Γιατί εμείς, εγώ και ο Φώτης κάναμε ένα interview με το Antenna χρόνια πίσω και λέω τα ελληνικά μου δεν είναι τόσο καλά, δεν θα μπορώ να μιλήσω. Και λένε, no, μίλα έτσι πώς μιλάς, πες αγγλέζικα, πες ελληνικά. Και μισά-μισά τα έλεγα. Και όλοι λέγανε, και εγώ νόμιζα που σαν βλάκας ήμουνα. Και όλοι λέγανε, no, εντάξει ήταν. Και ήμουνα χαρούμενος που οι Έλληνες το παίρνουν αυτό και δεν έχουν μεγάλο πρόβλημα. Όχι, ακούμε. Δηλαδή, όταν άλλος θέλει να ακούσει τι λες, θα ακούσει τι λες. Και καταλαβαίνετε πιο πολλά, right? Βέβαια. No, the Greeks are smart, but you know, guys, when I went to do the show with George, with Yorgo, I flew in from London to Thessaloniki the same day. So I land in Thessaloniki. Yorgo's there with Alex, his manager. Με πήραν τα παιδιά, πήγαμε στη Θεσσαλονίκη. Πρώτη φορά, beautiful. We get in at 2:30 το απόγευμα, 2:30. Στις 5 η ώρα, we went to στο σταθμό. Mega antenna, okay? So Lotte, interview. Guys, the woman, the broadcaster, itene mia kukla. So Vila Yorgos was the gitaga, right? And she saw me. Remember I've been Malachrini Greek, like really hot. Like she's hot. So she's talking to Yorgo and I'm staring at her. Kiftito either. So we're sitting there. And see Vagelia Papuha, so ti? Kemikita Gifti, and I'm like,
because the Greek girls are really hot, right? Και για μας προπαντός προ έρχομαι από την Αμερική και πάμε στην Ελλάδα και βλέπουμε. Και λέω Γιώργος, yeah, Γιώργος talking, ξέρεις, θα κάνουμε παράσταση με τον Βαγγέλη, απόψε Θεσσαλονίκη, Ηράκλειο, Πάτρα, Αθήνα. Και με, έκανε με μια ερώτηση, and I'm still staring at her, ότι κοίταγα έτσι. Και μου λέει, τι έχεις να πεις αυτό? Α, ναι, λέω, no, ναι, καλά τα είπε ο Γιώργος. I said, yeah, I said, what George thought. Guys, she was hot. I'm on the thimam Yorgos. She was so hot. Etsy Milakrini, green eyes, like Greek woman, like hot, right? And I'm sitting there in the, on the live television in Greece. Dexonto thimato Yorgos. Kelmilago Yorgos, I was just sitting there staring at her, like lunch. Απλά εγώ σε έβλεπα από το monitor, γιατί ήσουν πίσω μου, καθώς ήμουν πίσω. Και έβλεπα από το monitor και ήταν αυτό το... Άντζελο... Άντζελο, είσαι τυχερός που είχες professional ο Γιώργος να μιλήσει. Ο Γιώργος! Και εσύ ήσουν έτσι. No, but guys, I've only been in Greece 2.5 hours. Περπαντός πήγαμε από το αεροδρόμιο στο ξενοδοχείο, and a cafe, so, straight to the Stathmo, then we did the show. And at 4 o'clock in the morning, we took Olympic Aegean Airlines to Crete. So it was fast. But what was funny for me, like she's, because they're Greek, right? So they're talking in Greek. Can be, they're talking fast. Torta piano, not everything. So when she's talking to me, I'm staring at her like, Etsy. Εσύ, κύριε Τσαρούκα, τι λες? Ναι, καλά είμαστε. Angela, you're representing the United States. Jet-lagged. Have some composure here. What listen, composure? Listen, he was jet lagged. You can't blame him for that. Jet lag makes you a perv. We had fun. Listen, I'm going to tell you something. It was my first time actually touring in Greece. We'd done something there before, but working with Yorgo was so much fun. I have to tell you, we did 4 shows. All the shows were sold out. We had a lot of fun. We did 4 shows in 4 nights. That's this vradias in a row. I want to take more time next time. We take more time. But it was super fun. And that's why I'm so looking forward to going back to Greece, to doing it again. Because I think it worked out good. Εγώ λέω αν κάνουμε ένα σχέδιο, αν έχουμε αρκετό καιρό, να κάνουμε ένα σχέδιο να you know 2021 like in the fall, yeah. I'm thinking να έρθεις, but πριν θα έρθεις θα κάνουμε σχέδιο να κάνουμε videos, να κάνουμε και άλλα podcasts, absolutely videos. that's what they did in Greece, same thing, yeah, yeah. Και να κάνουμε promos και να μιλήσουμε και you know, στη Βοστόνη, στο New York, στο Chicago, στο LA, στο Montreal, στο Toronto. Αυτά τα μέρη, yeah, σίγουρα μπορούμε να κάνουμε κάτι. Είμαι στη διάθεση. I'm sure. We're going to do that, George. Έχουμε και εμείς με τον Άντζελο την περιοδία που δεν κάναμε τώρα, τον Οκτώβριο. I know, τον Οκτώβριο ήταν. Θα την κάνουμε μέσα στη χρονιά. Εντάξει, δεν έχουμε πρόβλημα με τον Άντζελο, αλλά τι θα κάνουμε με τον Φώτη εδώ πέρα. Ο Φώτης κάνει. Τι θα κάνουμε με τον Φώτη? Κάτι θα γίνει. We're gonna figure it out. How do the Greeks say με Φώτη says, ρε? Με Φώτη says. You blind your name, you blinded me. Με Φώτη says, ρε καλέ. I love it. Anyways, well look. Σε πάρα ευχαριστούμε, Γιώργο. Εγώ. Δεν κοιμήθηκες απόψε, σε κρατήσαμε για μία ώρα τώρα. Εγώ ξύπνησα τώρα. Εντάξει τώρα τότε. Άκου, Γιώργο, εσύ είπες... Θα πάω για συμπλήρωμα. Όταν πρώτα αρχίσαμε, Γιώργο, εσύ είπες ότι έβλεπες άνθρωποι που είναι μόνοι τους μέσα στο αυτοκίνητο με μάσκες. Εγώ είμαι μόνος μου στο δωμάτιο και για σένα έβαλα μάσκες. Έπρεπε να το κάνω, I'm sorry, έπρεπε. Ωραίο αυτό. Αλλά Γιώργο, για πες μας τώρα, όλοι που σε είδανε τώρα, πού μπορούν να σε βρούνε τώρα, όλα τα social media να μας πείτε, στο Instagram, στο Twitter, για πες μας, πού να σε βρούνε τώρα, να δούνε τον Γιώργο,
το Χατζιπαύλο, πού θα τα βρουν αυτά? Καταρχάς, αν γράψουν Χατζιπαύλου Γιώργος στο Google, θα βγει το site μου που είναι το haji.gr με X, X-A-T-Z-I. X-A, okay, yeah. Και από εκεί και πέρα, μέσα στο site υπάρχουν και βίντεο, υπάρχουν και links για τα social media, γιατί είναι και το Χατζιπαύλου, είναι και στα ελληνικά ονόματα, είναι ρίσκο να τα γράψεις για να τα πετύχεις σωστά. Γιατί, γιατί έχει το X, το X και το H. So it's Χατζιπαύλου with an X. Το έχω γράψει στην απλή. Στην απλή, ok. So Χατζιπαύλου, George, Instagram, Twitter... Facebook, Facebook friends. Και αυτό που θα κάνουμε το, που θα το βάλουμε πάνω, θα σε κάνουμε tag. Ναι, ναι, ναι. Θα βάλουμε όλα τα, τα sites. Χατζιπαύλου, George. And εύχομαι πάντα να είσαι καλά, Γιώργο. Εσύ και την οικογένεια σου, πάντα να είναι καλά η Ελλάδα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθες στο πρόγραμμά μας σήμερα. Γι' αυτό και εύχομαι Connecting Greeks να το ξανακάνουμε. Και εύχομαι το, να φύγει αυτός ο χρόνος το 2020, να προχωρήσουμε με το 2021. Να, να σας πω και εγώ πολύ, ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Και το ότι δούλεψα με τον Άντζελο και είναι το ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, αλλά το, το πιο ωραίο που δεν είναι προβλεπόμενο πάντα, είναι το πόσο χρόνο περάσαμε μαζί και συζητήσαμε. Γιατί είναι πολύ ωραία να περνάς χρόνο ως κωμικός και εκτός σκηνής με, με συναδέλφους. Και ο Άντζελο είναι one of a kind και μου άρεσε πάρα πολύ και εκτιμώ όλη την δουλειά και τη συνεργασία. Και ήταν πραγματικά σημαντικό κέρδος και σε προσωπικό και επαγγελματικό επίπεδο το ότι δουλέψαμε μαζί και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και, και είμαι στη διάθεσή σας, παιδιά. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η κουβέντα. Και μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το 3,5 ώρα. Κάνω... θα το ξανακάνουμε, don't worry. Είναι... θα ξυπνήσεις πάλι, don't worry. Ξέρεις, στην πρώτη του μήνα, στην Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος, αν πας, ξέρω εγώ, 3-4 ώρα το πρωί, έχει απ' έξω γέρους με τα καλά τους ρούχα που περιμένουν να ανοίξει για να πάρουν τη σύνταξη. Ω, να πάω, έτσι, γιατί και καλό μήνα, ναι, είναι 2 Σεπτέμβρη τώρα. Ναι. Πήγε 3 Σεπτέμβρη τώρα στην Ελλάδα. So. Εδώ είναι 3, είμαστε μπροστά στο χρόνο. Είμαστε... That's right, είσαστε μπροστά. Εγώ είμαι back to the future. Back to the future. Well, να είσαι καλά, Γιώργο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κάνουμε και ευχαριστούμε και εμείς και εύχομαι να σε δούμε πιο κοντά από πιο μακριά. Μακάρι. For sure. Stay COVID free, guys. Thanks, George. Γιώργο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Bye, Γιώργο. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Καληνύχτα, καλημέρα. What a super guy. What a super guy, right? Yeah, yeah, great guy. Great. Also, I told you, I love the guy. And I think it was good. I love doing it in Greek. I think we did pretty good because Giorgo, he's a comic in Greek, so he's quick. Yeah, and he's very funny, and you can see there. When you meet him, there's a shy demeanor about him. But let me tell you something: you give that boy a microphone, man, he rips it up. Listen, Andrew, very good. You did way better than I thought you were going to do. You speak a lot better Greek than I thought you did. I know everything. So I told you they think I'm special needs. No, you did. I thought it was okay, right? My wife was asking me, she's like, does Angelo speak like Greek fluently? I was like, I don't know. I think he speaks like kind of choppy, but I'm not sure. You're hardcore. You're all the way. Went to it all the way, man. That's why I'm saying if I stayed in Greece longer, and you know, it was a challenge to go to Greece as a comic. So it was the first time I went there to do a tour with a Greek comic. So it was a big challenge. Yeah, but let me tell you, the Greeks could not be nicer. They were so accommodating, and I got to tell you, I had so much fun doing comedy in Greece with the Greeks. I really enjoyed it. You know, they liked it. I think they liked the fact they know I'm like their cousins or relatives that visit, so they know I'm not Greek from Greece, but they still embraced it. Yeah, and that's why I said to Yorgo, bringing him on Connecting Greeks, I thought he was an excellent guest because he gave us a good insight about what's going on in Greece. Yeah, he's awesome. He's awesome. Like, he's really great, you know, so I love the guy.
And I really want to do something with them next year here. We were supposed to do something this year, but look, everything got screwed up. So listen, we're gonna flip it, and we're gonna bring him here, and he's gonna see we'll do something. Nia that the Greek that we have here are gonna show him. And 100%. I really believe. I mean, like I said before, I'm not gonna take him to friggin' Arkansas, but we bring them to Boston, we bring them to New York, we bring them to Chicago, we bring them to Montreal, Toronto. Like, we could kill it with this. What about Boston? Yeah, Boston's good too, man. Boston, forget Boston. Yeah. Maybe no, he'll like it. No, he's a super guy. I love the guy. He's a super guy. And that's what I'm saying to you. We can, and that's why, like, look. I love the fact with Connecting Greeks, and we're going to bring more guests on. We'll talk about. We don't know who's next week. We'll get somebody different to come on. But I think Foti's Yaya's coming next week. Is Foti's Yaya coming on? We'll bring her on. we'll do that. We'll bring on somebody else next week to talk too. So, I think we pretty much hit about an hour, right? Where are we at now, Adi? An hour and 7 minutes. That's perfect. Perfect. We did it, boys. We did it. Another episode. Another episode, man. It was a great one. So, Angelo, we love you. We're getting good at this. We're getting good at this. So, I love you guys. Thanks to everybody. And we're gonna put it up and put all the connections and the feedback. And by the way, thanks to everybody for your feedback. We've been getting some feedback from the show, and people are starting to really like it. And we're going to try to mix it up all the time. So, despite me and Foti, the people like the show. So we thank you all for that. Oh, you guys are great. Angelo, we love you, buddy. You are I love awesome. You guys, man. You guys are awesome, dude. You're the guy. You're the guy. We love you. We'll package Foti. It up, and then we'll go. Foti, that next time you argue with your employees, please let me start the recording before you start arguing. No, that's the whole beauty of it. The beauty is capturing these like moments in time that you'll never have to get to experience. Yeah, exactly. My favorite moments are the unexpected ones, like Angelo last week getting yelled at by his neighbor. I love the neighbor. I love. And you're right. That's all part of it now, man. Connecting. Oh yeah, absolutely. Yeah, well, we should call it Connecting Fapes. We'll bring him on. My new quote is "O Hebreos me skolase." That's my new quote. I say that since last week. I said it like 50 times. Oh, yeah. All right, everybody. Thank you so much for listening. Care, thank you, Angelo. Thank you, Foti. Thanks to Giorgos. Next week, Giorgos Xatzipavlou. And we will see you guys next week. And stay tuned for the video, which is coming tomorrow. The podcast, which is coming later tomorrow. And we'll see everybody next week. Thank you so much. Sounds good, guys. See you next week. Take care, guys. Stay safe. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.